Ξεκινάμε για την εκτός δρόμου διαδρομή R2, η οποία μετά από 3 μέρες και 560 χιλιόμετρα στα βάθη της Σαχάρας θα μας οδηγήσει στην πόλη του Ατάρ. Η αίσθηση της ελευθερίας που προσφέρουν οι αχανείς εκτάσεις της ερήμου είναι γλυκιά, αλλά χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή έτσι ώστε να απολαύσουμε την περιπέτεια χωρίς δυσάρεστες εκπλήξεις. Πάνω που έδισε ο ήλιος, απομακρυνθήκαμε λίγο από την κεντρική πίστα, από το χωματόδρομο, και βρήκαμε αυτό το καταπληκτικό μέρος μέσα στην έρημο. Εδώ πέρα θα κατασκηνώσουμε σήμερα. Έχει άμμο για υπόστρωμα, έχει βράχια τριγύρω για να κουμπάμε τα πράγματά μας χωρίς να γεμίζουν άμμο. Τι άλλο θέλουμε? Και έχει απόλυτη ησυχία. Θα ηρεμήσουμε για τα καλά. Το περίφημο αυτό τρένο που διασχίζει τη Σαχάρα είναι ένα από τα μεγαλύτερα του κόσμου. Έχει μήκος περίπου 2,5 χιλιόμετρα και κουβαλά σχεδόν 200 βαγόνια. Η διαδρομή που κάνει είναι από την Ιωαντίμπου μέχρι τα ορυχεία του Ζουεράτ και φυσικά κουβαλά μεταλλεύματα.
κάποιοι που θέλουν να διασχίσουν τη Σαχάρα το χρησιμοποιούν και ως επιβατικό τρένο. Απλά σκαρφαλώνουν πάνω στα βαγόνια, επάνω από το μετάλλευμα όταν το τρένο είναι φορτωμένο και μετακινούνται έτσι, σίγουρα με αρκετή ταλαιπωρία, αλλά χωρίς να πληρώσουν κανένα εισιτήριο. Το ταξίδι βέβαια έχει πάρα πολύ σκόνη, αλλά και κρύο κατά τη διάρκεια της νύχτας στη Σαχάρα. Εδώ κόλλησα μπροστά στον βράχο Μπεν Αμίρα, ο οποίος είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος μονόλιθος του κόσμου. Δεν κολλάμε όπου κι όπου. Δίπλα στο μονόλιθο Μπεν Αμίρα βρίσκεται ο βράχος Αΐσα. Για να γιορτάσουν την αλλαγή της χιλιετίας συγκεντρώθηκαν εκεί 16 διεθνείς γλύπτες, οι οποίοι μέσα σε ένα μήνα σμήλευσαν τους βράχους και δημιούργησαν μια συλλογή έργων τέχνης στη μέση της ερήμου. Σίγουρα ήταν η πιο απομονωμένη που επισκεφθήκαμε. Είμαστε στο τελευταίο κομμάτι της πίστας,
από το Τσούμ προς το Ατάρ. Την τελευταία ώρα είχαμε μία πτώση εγώ και 2 η Χριστίνα. Δεν ήταν κάτι το ιδιαίτερο, περισσότερο από έλλειψη αυτοπεποίθησης ήταν. Κινούμασταν πιο αργά από όσο έπρεπε και η Χριστίνα τα έχει παίξει λίγο και ξεκουράζεται. Όπως βλέπουμε και στο GPS, έχουμε βγει στην εθνική οδό νη 1 της Μαυριτανίας, η οποία είναι αυτή εδώ. Ωραιότατη, έτσι, άκρως ενδιαφέρουσα, με όμορφο τοπίο γύρω γύρω, στη μέση της Σαχάρας. Τα σαμάρια της Χριστίνας ξεσκίστηκαν από τις πτώσεις, οπότε πρέπει να τα φτιάξουμε. Ήρθαμε εδώ να τα ράψουμε. Και μας κέρασαν και ένα τσαγάκι. Μετά από μια ολόκληρη μέρα στην πιο απαιτητική εκτός δρόμου διαδρομή που έκανα στη Σαχάρα, έφτασα στην όαση του Τερτζίτ. Όταν την αντίκρισα, αναρωτιόμουν αν αυτό που βλέπω είναι πραγματικότητα ή οφθαλμαπάτη. Κοιτάξτε εδώ μέρος. Είναι πνιγμένο στους φοίνικες. Ο ήλιος δεν περνάει εδώ. Έχει απίστευτη δροσιά. Και το ποτάμι που διασχίζει την όαση σχηματίζει αυτήν εδώ τη μικρή βάθρα. Το νερό είναι χλιαρό και έχει την ιδανική θερμοκρασία. Μόλις βούτυξα βέβαια και σίγουρα είναι από τα πιο μαγικά μέρη στα οποία έχω ποτέ βουτήξει. Και όλα αυτά μέσα στην έρημο της Σαχάρας. Για μένα αυτή εδώ είναι η επιτομή του ταξιδιού στη Σαχάρα. Είναι ίσως το πιο όμορφο μέρος που έχουμε δει στην έρημο. Και τα παιδιά βέβαια μας ακολουθούν σε κάθε μας βήμα. Οι περισσότεροι έχουν στο μυαλό τους τη Σαχάρα ως μια ατελείωτη έκταση γεμάτη αμόλοφους. Η πραγματικότητα όμως διαφέρει πολύ από τις κάρτες ποστάλ. Μόλις το 20% της Σαχάρας καλύπτεται από άμμο, ενώ οι αμόλοφοι είναι μόλις το 1/9 του εδάφους της. Το συνηθισμένο έδαφος στην έρημο της Σαχάρας λοιπόν είναι ατελείωτες πεδιάδες με χώμα και πέτρα, αλλά και βουνά γεμάτα πέτρες, οπότε βλέπετε πως αυτό είναι το στοιχείο που κυριαρχεί.
Εδώ βρισκόμαστε στην εκτός δρόμου διαδρομή R4, η οποία πηγαίνει από την πόλη του Ατάρ στην παλιά ιστορική κομμόπολη του Τσιγκέτη. Η διαδρομή, όταν φτάσαμε εκεί, καταλάβαμε ότι δεν χρησιμοποιείται πια και έχει καταστραφεί. Όπως φαίνεται είναι απροσπέλαστη σχεδόν από τα τετράτροχα. Εμείς καταφέραμε να περάσουμε, αλλά αναγκαστικά έπρεπε να περνάω εγώ και τις δύο μοτοσικλέτες. Πρώτα της Χριστίνας και ύστερα τη δική μου. معالج بلدية محمد بن عمارة سيصلون إن شاء الله بعد قليل ولا ينعكرون الاستقبال بالسيارات لكن عكرونهم عنا صفا. Μαντέψτε τι είναι όλα αυτά τα αντίσκηνα στο Τσιγκέτι. Είναι αντίσκηνα νομάδων? Ναι, είναι, αλλά γιατί τα έστησαν? Δεν θα το βρείτε. Είναι για την προεκλογική εκστρατεία. Στις 23 Νοεμβρίου έχει εκλογές βουλευτικές, δηλαδή σε μια εβδομάδα περίπου, και παντού σε όλη τη Μαυριτανία γίνεται χαμός. Έχουν μουσική, χορούς, το βλέπουν σαν γλέντι αυτό, και έρχονται κάποιοι υποψήφοι για τη γνωστή προεκλογική εκστρατεία, να μιλήσουν με τους ψηφοφόρους τους, και έτσι όλοι είναι χαρούμενοι αυτή την περίοδο εδώ πέρα. Μετά τις εκλογές δεν ξέρω πόσο χαρούμενοι θα είναι. Μόλις έφτασε η βάρκα από τη θάλασσα και πλάκωσαν όλοι για την ψαριά. Snap me here. Στη Μαυριτανία αφιερώσαμε 17 μέρες και καλύψαμε 1599 χιλιόμετρα. Διασχίσαμε τη χώρα, καλύπτοντας περισσότερα χιλιόμετρα σε εκτός δρόμου διαδρομές παρά σε άσφαλτο. Αυτό ήταν και το ιδανικό για μένα. Μας σταμάτησαν σε 35 μπλόκα. Συνήθως δεν ήταν κάτι δύσκολο, απλά δίναμε ένα χαρτί με τα στοιχεία μας και φεύγαμε αμέσως. Είναι συνηθισμένο αυτό στη Μαυριτανία. Έτσι, αφού εξερευνήσαμε εντελεχώς τη Σαχάρα, κατευθυνθήκαμε προς τη Σενεγάλη.
όπου ένα άλλο κεφάλαιο ξεκινούσε, αυτό της υποσαχάριας Αφρικής.